Με τις επίσημες εκδηλώσεις στο Μνημείο των Φιλελλήνων στο ΠΕΤΑ ολοκληρώθηκαν και τα φετινά Φιλελλήνια. Η θυσία του Ελλήνονται και φιλελλήνων εν συνέθηκε ον τάξε εν κόλπης Αβραάμ αναπάψε και με το δικαίωμα συνερυθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνί ημών μνήμη εξωμακάριστη και αείμνηστε αδελφοί μου. Αιωνία ημνήμη. Η θυσία των Φιλελλήνων στη μάχη του Πέτα σημάδεψε τον εθνικό αγώνα του 1821 όσο ελάχιστα γεγονότα εκείνη την εποχή. Η 4η Ιουλίου του 1822 δεν ήταν ένα απλό ιστορικό γεγονός με τις φυσικές συνέπειες της νίκης ή της ήττας. Ήταν μια εθελοντική θυσία με ξεχωριστή διάσταση και δεν υπήρξε μάταια, καθώς έσπηρε το φιλελληνισμό στις καρδιές των Ευρωπαίων. Ο φιλελληνισμός ως κίνημα βοήθησε ποικιλότροπα την ελληνική υπόθεση. Από απλή αρχαιολατρεία εξελίσσεται σε διαμαρτυρία απέναντι στις κατεπιστικές κυβερνήσεις της Ευρώπης που αρνούνται τα απελευθερωτικά κινήματα και αντιδρούν στο προοδευτισμό και τη δημοκρατία. Με αντιπροσωπευτικό παράδειγμα το Μέτερνιχ. Όσο για τα αίτια της ήττας στη μάχη του Πέτα, νεότερες ιστορικές πηγές τα αποδίδουν στο συνδυασμό δύο ασυμβίβαστων στρατευμάτων σε μια ενιαία διάταξη μάχης. Οι άτεκτες ελληνικές ομάδες από τη μία και το τάγμα των Φιλελλήνων και το σύνταγμα το ΡΕΙΛ από την άλλη. Στις 4 Ιούλιο του 1822, ο Ρεσίτ Πασάς, με 8.000 Οθωμανούς στρατιώτες, εκστράτευσε από την Άρτα εναντίον του επαναστατευμένου Μεσολογγίου, με αποτέλεσμα τη μάχη του Πέτα. Το τάγμα του τακτικού στρατού πολέμησε Παλικαρίσια. Από τους 93 φιλέλληνες, οι οποίοι αποτελούσαν τους αξιωματικούς του ολιγάριθμου τακτικού στρατού, μονάχα 25 διέφυγαν το θάνατο. Ανάμεσα στους νεκρούς και ο διοικητής του τακτικού στρατεύματος, συνταγματάρχης Πιέτρο Ταρέλα. Ο βαριά πληγωμένος στρατηγός Νόρμαλ είπε στο Μαυροκορδάτο: «Πρίγκιπα, όλα τα χάσαμε, εκτός από την τιμή». Οι απώλειες της ελληνικής πλευράς στο Πέτα ήταν πολύ βαρύτερες σε σχέση με κάθε άλλη μάχη κατά τα 3 πρώτα χρόνια της Επανάστασης. Τα μηνύματα, ωστόσο, που έστειλαν οι Φιλέλληνες σε όλο τον κόσμο για τον ελληνικό αγώνα υπέρ της ελευθερίας ήταν μοναδικά, καθώς η αλληλεγγύη και ο αγώνας για ελευθερία και δημοκρατία συνόδευαν αιώνια τους λαούς της γης. Κύριε Δημοτική, Τοπική και Περιφερειακή Σύμβουλοι, εκπρόσωποι των Σωμάτων Ασφαλείας και του Στρατού, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στις 4 Ιουλίου του 1822, σε αυτόν εδώ το μικρό τόπο, το Πέτα είχε το σημαντικότερο ραντεβού με την ιστορία. Το ραντεβού αυτό της 4ης Ιουλίου τοποθέτησε το Πέτα στα μεγάλα θυσιαστήρια της πατρίδας μας, δίπλα στο Μεσολόγγι, το Σούρι, τα Ψαρά, στο Αρκάδι. Δεν έφερε όμως από όλα αυτά. Στο θυσιαστήριο αυτό χάθηκε ο ανθός του φιλελληνικού κινήματος της Ευρώπης. Τα 2/3 από τους δύο λόγους του σώματος Φιλελλήνων μείνανε για πάντα στο Πέιτα, μένοντας πιστοί στα υψηλά δανεικά, σωτήγησαν στην Ελλάδα. Ο Δήμαρχος Νικολάος Κουδάκηδιος Γιαννούλης Ευστάθιος για τους πεσόντες Έλληνες και Φιλελλήνες στη μάχη του Πέιτα. Η Μυρία. Βουλευτής Άρτας, κύριος Φίλιος Γεώργιος. Περιφερειακής Ενότητας Άρτας, κύριος Ψαφάς Βασίλειος. Εκπρόσωπος Δήμου Αρταίων, ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου, κύριος Σερβετάς Ηλία. Ψαφάς Φώτιος. Υποδιευθυντής Άρτας, κύριος Καλβάλης Λίας. Κύριος Ρίζος Θωμάς. Στι
Στα πλαίσια για την ανάδειξη του φιλελληνισμού, ο κύριος Γιαννούλης αναφέρθηκε και στην πρόσφατη εκδήλωση στο Μέγαρο Μουσικής που είχε ως θέμα Έλληνες φιλέλληνες. Θόκαμε εδώ στο μνημείο για να αποδώσουμε τιμές σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ξεκίνησαν από όλες τις χώρες της Ευρώπης αλλά και από την Αμερική για να πολεμήσουν δίπλα στους Έλληνες, ως Έλληνες, για το πολυτιμότερο αγαθό, την ελευθερία. Ξεπέρασε και τις δικές μας τις προσδοκίες, γιατί δεν είναι εύκολο ένας μικρός δήμος, αλλά πολλοί είπανε δεν είναι μικρός ο δήμος, είναι πάρα πολύ μεγάλος δήμος, για να καταφέρει να διοργανώσει μια τέτοια σπουδαία εκδήλωση στην Αθήνα, στο Μέγαρο Μουσικής. Είχαμε όμως σπουδαίους συνεργάτες, όπως στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το Ιστορικό Τμήμα, είχαμε κοντά μας τον Μπρίτανη του Πανεπιστημίου, αλλά και 6 ευρωπαϊκά πανεπιστήμια γνωστά, τα οποία βοήθησαν για να πείσουμε. Γιατί αυτό ήταν το κυριότερο, να πείσουμε όλους αυτούς στους οποίους απευθυνόμαστε για τη σοβαρότητα και την υπευθυνότητα που έχουμε ως Δήμος, ώστε να διοργανώσουμε μια τέτοια μεγάλη εκδήλωση. Τα καταφέραμε, το μήνυμα το έχουμε δώσει σε μια εκδήλωση πανέη μορφή. Αυτή η δουλειά θα την παρουσιάσουμε στο Ευρωκοινοβούλιο, πιστεύοντας ότι θα μέσα από αυτή την όμορφη δουλειά, τα συνέδριά μας που κάναμε, τις εκδηλώσεις μας, τη μιλοποίηση αυτών των τραγουδιών, των ποιημάτων, σπουδαίων ποιητών της εποχής της αναγέννησης, θα μας βοηθήσουν να διεκδικήσουμε πόρους μέσα από το πρόγραμμα Europe Creative, ούτως ώστε σε συνεργασία με τα πανεπιστήμια να μελετήσουμε αυτό το φαινόμενο του φιλελληνισμού. Και επίσης η πρόθεσή μας είναι να καταγράψουμε όλες τις φιλελληνικές οργανώσεις που υπάρχουν ανά τον κόσμο και κινήσεις, ούτως ώστε να είμαστε σε επαφή και να δημιουργήσουμε ένα σύγχρονο φιλελληνισμό πλέον που τόσο ανάγκη και τόσο επίκαιρος είναι σήμερα. Με την αυγή και η θάλασσα με εξεδένια λάμπη και με το φως τα πάντα ξανανιώνουν. Να, η άνοιξη γυρίζει. Να, το χελιδόνι στον Παρθενώνα ξαναχτίζει τη φωλιά του. Πανίερη Αθηνά, τίναξε το πουλί σου στα μπέλια μας απάνω τα σαρακωμένα, κι αν πρέπει να πεθάνουμε για την Ελλάδα, θεία είναι η Δάφνη. Μια φορά κανείς πεθαίνει. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώθηκαν με την παρουσίαση παραδοσιακών χορών από τα χορευτικά τμήματα του Μορφωτικού Πολιτιστικού Συλλόγου ΠΕΤΑ. Είμαι